πολύ κοντά στο να σκοράρει με τον Σαλπιγίδη από αυτό το λάθος. Εκτελέστηκε ο Βιερίνια, γκολ! Γκολ στο 16-1-0 με τον Βιερίνια. Η κομπίνα που σας λέγαμε και νωρίτερα δεν του βγήκε στην προηγούμενη φάση, του βγήκε εδώ άγαλμα. Μίσιος, σέντρα, μπάλα στο Βιερίνια, γκολ! 1-0 στο 19, παίρνει την απόκρουση ο Πορτογάλος και με το σουτ στην κίνηση με δύναμη δεν αφήνει κανένα περιθώριο στο Βολκάνο. Πάω ξεκινάει ιδανικά με αυτό το γκολ από το Βιερίνια στο 19. Η ευκαιρία για την Φενέρ σώζει ο Κρέσιτς και στο σουτ, ναι, επέμβαση από τον Κρέσιτς. Όχι, δεν την βρήκε, out. Και θα δει κάρτα, είναι η δεύτερη και είναι μια πολύ κακή στιγμή για τον ΠΑΟΚ στο 57. Το Βιτόλο βλέπει δεύτερη κίτρινη κάρτα, γυρίζει, ευκαιρία, απίστευτο! Σε κερνή εστία ο Παπάστοκλου σουτάρει πάνω από τα δοκάρια. Ο ΠΑΟΚ κάνει εκπληκτική ευκαιρία να κάνει το 2-0 στις καθυστερήσεις.